Οι εργασίες του Συμβουλίου επικεντρώνονται σε δύο βασικά θέματα. Το πρώτο αφορά την σημασία των δασών και την ανάγκη για ανάπτυξη μιας αναβαθμισμένης στρατηγικής για την προστασία και την αεφόρο διαχείρισή τους. Διαμορφώνεται αυτή την περίοδο η στρατηγική που θα χαρακτηρίζει τις δράσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κρατών μελών μετά το 2020. Και μέσα από αυτή τη στρατηγική, επιδίωξή μας είναι να παρουσιάζεται αναβαθμισμένος και ο περιβαλλοντικός και ο κοινωνικός και ο οικονομικός ρόλος που μπορούν να διαδραματίσουν τα δάση. Λαμβάνοντας υπόψη βέβαια την τεράστια σημασία που έχουν στην αντιμετώπιση προκλήσεων όπως είναι η κλιματική αλλαγή, αλλά και μείωση της βιοποικιλότητας. Προς αυτήν την κατεύθυνση, εμείς με τη δικιά μας τοποθέτηση επισημάναμε την ανάγκη για καλύτερο συντονισμό τόσο ανάμεσα στα κράτη-μέλη, όσο και με την διεθνή κοινότητα, βλέποντας και προβλήματα όπως είναι η καταστροφή του Αμαζονίου τελευταία. Επίσης, με δεδομένο ότι οι πολιτικές για τη διαχείριση των δασών επηρεάζουν και επηρεάζονται από άλλες πολιτικές, τονίσαμε την ανάγκη για καλύτερο συντονισμό όλων των πολιτικών που έχουν σχέση με τα δάση. Όσον αφορά τώρα το θέμα της νέας κοινής αγροτικής πολιτικής, που ήταν το δεύτερο θέμα που απασχολεί το Συμβούλιο. Η Κύπρος τόνισε τις σταθερές της θέσεις για διατήρηση του προϋπολογισμού της ΚΑΠ, για αναγνώριση των ιδιαιτερότητων της κάθε χώρας, και είναι ιδιαίτερα σημαντικό για τη χώρα μας να αναγνωριστούν οι ιδιαιτερότητες του κάθε κράτους μέλους και να προσαρμόσει τα μέτρα που θα εφαρμόσει στη βάση αυτών των ιδιαιτερότητων. Και επισημάναμε επίσης ότι είναι ιδιαίτερα ρυψοκίνδυνο να καθοριστούν και να κλείσουν, να οριστικοποιηθούν οι κανονισμοί που θα διέπουν τη νέα κοινή αγροτική πολιτική, χωρίς να έχει από πριν προσδιοριστεί και ξεκαθαρίσει ο προϋπολογισμός της νέας ΚΑΠ. Και αυτό διότι μπορεί να τίθενται φιλόδοξοι στόχοι, δεν είμαστε αρνητικοί στο να τίθενται φιλόδοξοι στόχοι μέσα από τη νέα κοινή αγροτική πολιτική. Ωστόσο, για να επιτευχθούν αυτοί οι στόχοι πρέπει να υπάρχουν τα απαραίτητα χρηματοδοτικά εργαλεία. Και θα ήταν πολύ ρυψοκίνδυνο, και αυτό το τονίζουμε στην παρέμβασή μας, να μπουν αυτοί οι στόχοι χωρίς την απαραίτητη οικονομική στήριξη και χωρίς να το γνωρίζουμε αυτό. Και πρέπει να επισημάνουμε ότι η Κύπρος έχει στηρίξει την δήλωση που ετοίμασε η Γαλλία για την ανάγκη διατήρησης του προϋπολογισμού της ΚΑΠ στο επίπεδο, τουλάχιστον στο επίπεδο της τρέχουσας κοινής αγροτικής πολιτικής.